Θα το Το κάνω. καλύτερο από όλα θα γιατί... ήταν όλοι μας να έχουμε το ανοιχτό μυαλό. Όχι, αλλά τώρα έχουν καταλάβει ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα προϊόν. Είναι ένα προϊόν που έχει πολλά λεφτά. Και όταν έχει πολλά λεφτά ένα προϊόν, σάσουν αυτοί που θα προσέχουν αυτά. Δεν γίνεται. Κερδίζει ο κράτος, κερδίζει η οπαδή, κερδίζει αυτή που πουλάει φανέλα, κερδίζει αυτούς που έχουν ομάδα, κερδίζει η τηλεόραση, κερδίζει αυτούς που διαφημίζουν στη τηλεόραση, κερδίζουν όλοι. Τότε δεν μπορεί να έχουν, δεν επιτρέπεται να έχει τέτοια. Κάποια στιγμή είχα ακούσει για τα παιδιά λίγο παράπονα για τις τιμές από τα εισιτήρια, ότι ήταν κάπως ακριβά ή όχι. Έχουν ακριβήνει τα τελευταία χρόνια και τα διαρκείας και τα ειστήρια. Τώρα, παράδειγμα, σε λίγες μέρες ο Ολυμπιακός παίζει κύπελο, αγώνα κυπέλου στη Σύρο με μια ομάδα Ελλάς Σύρου. Έχουν βάλει τα ειστήρια εκεί στη Σύρο 90 ευρώ. Πες μου εσύ. Αλλά αυτό πρέπει να έχει μια επιτροπή που να προσέχουν αυτά, ας πούμε. Τι νομίζετε, είμαστε βλάκες, δηλαδή εμείς από εδώ που θα φύγουμε από την Αθήνα να πάμε Σύρους να πληρώσουμε 90 ευρώ. Με μια ομάδα γάμα εθνική που παίζει στο τοπικό. Που δεν έχει ούτε γήπεδο, τι γήπεδο να έχει τώρα. Και σου λέω, ο άλλος θέλει να αρπάζει λεφτά από εμάς σε ένα αγώνα για να βγάλει όλο το προϋπολογισμό της ομάδας σε ένα αγώνα. Ναι, νομίζω δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Θα μπορούσε αυτό που λες να υπάρχουν ότι στάνταρ θα βγάλεις εισιτήρια και με 20 ευρώ, να μπορεί να πάει ένας που δεν έχει πολλά λεφτά, βάλε και με 30 και να έχεις μετά κάποια λίγα και βάλει τα όσα θέλεις. Έχει και τις σουίτες. Ναι, για να πάνε οι πλούσιοι. Αλλά τώρα 90 ευρώ γενική είσοδο, ας πούμε, είναι λίγο άδικο. 90, δεν είναι 90 ευρώ. Εγώ βλέπω όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα, γενικά. Και στη Βραζιλία το ποδόσφαιρο που ήταν ένα άθλημα popular, πώς είναι ακριβώς η λέξη το popular, είναι. Δηλαδή για τους φτωχούς. Για τον απλό τον κόσμο, για τον λαϊκό κόσμο. Το λαϊκό, μπράβο, popular είναι λαϊκό κόσμο, τώρα πια δεν είναι. Έτσι, έχει αλλάξει ο κόσμος που πηγαίνει στα γήπεδο, πιστεύω. Ναι, αλλά πήγαμε να δούμε Μπαρτσελόνα Ολυμπιακό και πληρώσαμε 30 ευρώ, 40 ευρώ. Και τώρα σου λέει να πας στη Σύρο και να πληρώσει 90. Νομίζω είναι λίγο άδικο. Και κοίτα, δεν είναι μόνο τα 90. Πάμε. Εγώ θέλω να πάω, να αποφασίσω και λέω: OK, δέχομαι να πληρώσω. Είμαι βλάκα και θα πληρώσω αυτά τα 90. Πώς θα φτάσει εκεί, πώς θα κοστίζει το καράβι να πάω εκεί, 40 ευρώ, 50 ευρώ, πόσο είναι. Σίγουρα. Το πήγαινε έλα πόσο θα είναι. Τι θα φας, τι θα πεις. 60 ευρώ. Τι θα φάω, τι θα προλάβεις να γυρίσεις μετά. Θα πρέπει να μείνεις εκεί, να έρθεις την άλλη μέρα. Αυτό το 90 ευρώ. Να δεις στη Σύρο 300 ευρώ. Και λίγα λες. Καταλαβαίνεις, γιατί στη καλή περίπτωση. Σε σημερινές εποχές δεν είναι τώρα να δηλαδή ο λαϊκός ο κόσμος. Όχι αυτό. Εδώ έχουν πρόβλημα επιβίωσης. Τώρα θα μπορούν να δουν τόσα λεφτά για να δουν. Είναι απλησίαστο για το και είναι πολύ κακό, δηλαδή επί πλευράς μου που ήμουν ποδοσφαιριστής, να παίζεις με άδειο γήπεδο τώρα. Έτσι, βέβαια. Είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει να παίζεις χωρίς κόσμο. Λοιπόν, Νικόλα, είμαστε κοντά να φτάσουμε στο μεγάλο παιχνίδι που περιμένετε εσείς στη σεζόν. Θα φιλοξενήσετε η Ρεάλ Μαντρί. Ο Βασιλιάς Ολυμπιακός θα φιλοξενήσει τη Βασίλισσα. Είδες, ο Βασιλιάς θα φιλοξενήσει τη Βασίλισσα. Τι περιμένει, πώς είναι η προετοιμασία, εσείς έχουν ζαλίζει στο τηλέφωνο. Με τα ειστήρια, εντάξει, αυτό που τραβάμε. Πάντα από παλιά ξέρουν ότι είμαι εκεί, σου λέει τώρα ο Νίκος θα μας βρει εισιτήρια και αρχίζουν και με παίρνουν όλοι οι φίλοι μου, όλοι οι γνωστοί. Και τσαντίζουν κιόλας. Εδώ με παίρνουν άγνωστοι. Είναι Ολυμπιακοί μία φορά το χρόνο. Αυτό είναι το χειρότερο. Ξέρεις, κάποιοι δεν έρχονται ποτέ και θα σου λέει παίζει Real Madrid, παίζει Μπαρτσελόνα. Κάτσε να έρθω για να δω ένα ωραίο παιχνίδι. Αυτή η περίοδο, μακάρι ο Ολυμπιακό να είχε ένα γήπεδο 200.000 θέσεις. Θα γέμισε και αυτό. Θα γέμισε. 220.000 χρήστες τη μέρα που ξεκίνησε να δίνει ειστήρια ιντερνετικά. Μπήκαν 220.000 ταυτόχρονα για να αγοράσουν ειστήριο. Απίστευτο τα νούμερα. Πόσο είναι εκεί, 33.000 χωράει το Καραϊσκάκι, αλλά βάλε ότι είναι 23.000 περίπου τα διαρκείας. Βάλε πόσα είναι οι ανάγκες, η φιλοξενούμενη ομάδα, χορηγή τη ομάδα αυτά. Θα περσέψουν πάρα πολύ λίγα ειστήρια. Ποιος θα πρώτα πάρει. Και εσύ θα το βρει για το φίλο σου που πάει μία φορά. Ναι, σίγουρα δεν θα το ξεχάσω.
Εγώ, αν μπορούσα να βρω έστω. Όποιος θέλει εισιτήριο για το αγώνα Ολυμπιακό Ρεάλ Μαδρίτ, ο Νίκο εδώ. Λοιπόν, 69. Θα σας πω και το τηλέφωνο του. Κάτσε, μετά μόλις τελειώσουμε, όχι τώρα, έτσι. Μπείτε πρώτα, κάντε ένα like και αυτά και θα έχουμε το τηλέφωνο του Νίκο έτοιμο για σας. Ξεχνάτε να γραφτείτε στο κανάλι, να μας βοηθήσετε να φτάσουμε. Όποιος γραφτεί στο κανάλι θα πάρει ειστήριο για τη Real Madrid. Θα πάρει ειστήριο, ναι, σωστό. Θα πάρει ένα ειστήριο. Για να δει την τηλεόραση. Και δώρο κιόλας. Ναι, όχι. Θα έχει μια γιγαντοοθόνη εκεί στο Πειραιά και θα τον δείτε εκεί. Έχει μια θέση να τον δείτε εκεί. Ο Μάρλης κάτι θα βάλει εκεί στο. Μπορεί, δεν ξέρω αν θα το κάνει. Όλο το Πειραιά θα είναι. Ο φίλος μας ο Μόραλης που είναι και φίλος μας και πολύ καλός δήμαρχος. Μας έχει φιλοξενήσει και έχουμε κάνει και τουρνουά από το βόλεϊ. Έχουμε περάσει καλά. Πάνω απ' όλα είναι και φίλο. Είναι φίλος και καλό παιδί. Κύριος. Και Ολυμπιακός. Βέβαια. Πάμε. Η αγάπη σου από το Ολυμπιακό. Εσύ, ας πούμε, εγώ σαν ξένος βλέπω Ολυμπιακό με έναν τρόπο. Εσύ πώς τον βλέπει το Ολυμπιακό? Είναι το σπίτι σου, είναι η οικογένεια σου, είναι... Πώς τον βλέπει, πώς ζεις? Εσύ ξυπνάς την ημέρα και τι κάνει? Να πάω να δω τι γίνεται στο Ολυμπιακό. Εντάξει, γιατί είσαι και οικογενειάρχης. Ναι, γιατί ο κόσμος σε βλέπει φίλα του κτλ. Νομίζει ότι οικογενειάρχη με τα τρία παιδιά του τακτοποιημένα, η γυναίκα του. Πολύ ωραίο, πολύ καλός άνθρωπος για την κοινωνία. Προσπαθώ πάντα για το καλύτερο. Εντάξει, ο Ολυμπιακός είναι ένα κομμάτι της ζωής μου. Από τις προτεραιότητές μου, πιο μικρός ειδικά κοιμόμουν και ξύπναγα μόνο για τον Ολυμπιακό. Από τότε με την οικογένεια άλλαξαν λίγο οι ισορροπίες. Ένα πουλάκι μου είπε ότι εσύ έχεις ακόμα σεντονάκι με Ολυμπιακό. Ισχύει αυτό? Μου έχει πει ένα πουλάκι. Ότι έχει μαξιλάρι Ολυμπιακό, κασκό, κοιμάται με ένα πιζάμα το Ολυμπιακό. Όλα κόκκινα είναι. Ισχύει αυτό? Σαν να είμαι σε ένα σύνδεσμο με το Ολυμπιακό είναι όλα. Το δωμάτιό μου, το γραφείο. Γήπεδο ποδοσφαίρου να είχες κόκκινο θα ήταν το γκαζό. Κόκκινο βέβαια. Ξέρεις τώρα που λες για κόκκινο, το χρώμα που δεν μπαίνει, απαγορεύεται να μπαίνει στο σπίτι, ας πούμε, είναι το πράσινο. Δεν το μπορώ καθόλου. Και εγώ ήμουν έτοιμος να σου είχα φέρει μια δική μου φανέλα παλιά. Εγώ σήμερα πάω να διαλέξω μπλούζα και τα λοιπά και παίρνω μια πρασινοπή. Και παίρνω και μετά λέω στον Νίκο, σαν νομίζει ότι εγώ το κάνω επίτηδες για να το βάλω εκεί και πήρα μια μπλε. Και τώρα έχω βάλει, κοίτα τι μπλούζα έχω βάλει. Ναι, ωραία μπλούζα. Τι μπλούζα έχω βάλει, Νίκο. Άνιμα Πάντελ. Ναι. Ευχαριστώ που με τιμάς. Είναι η επιχείρηση του Νίκου. Ο Νίκο έχει μπλε. Θα μιλήσουμε για Πάντελ. Επέλεξες το πιο ωραίο να φορέσεις την μπλούζα. Το μοντέλο. Για μοντέλο είσαι πολύ καλός. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί είναι η πραγματικότητα. Αυτό δεν είναι η πραγματικότητα. Πόσους άντρες θα δεις στον δρόμο έτσι ραγμένο με φέτες? Εγώ είμαι μία φέτα μόνο, μία ολόκληρη. Μία φέτα μεγάλη, ωραία. Μεγάλη φέτα. Για πες μας, Νίκο, πώς είναι η μέρα σου, πώς ξεκινάει, θες να δεις? Σου έλεγα πριν για το πράσινο, δηλαδή τώρα που έχεις βάλει αυτό στο νερό, δηλαδή τώρα το βλέπω, θέλω να το βγάλω. Θέλω να το πετάξει. Να σου πω μια ιστορία έτσι να γελάσουμε. Και στο φουτβόλι έχεις παρουσιάζει, έχεις κάνει ένα θεματάκι με ένα σορτ πράσινο, το θυμάσαι? Όποτε είχες πράσινο θυμάσαι, δεν ερχόμουν στα τουρνουά να παίξω. Δεν έβαλε, λέει ο Νίκο, βάλει το σορτ. Δεν βάλω, δεν βάλει. Είχαμε επιλογή 2-3 χρώματα και είχε, ξέρω εγώ, πορτοκαλί, μαύρο και πράσινο. Και όπως τα μοίραζε, πάνω να μου δώσει το πράσινο. Του λέω, Μαρσέλο, σε παρακαλώ, δεν παίζω. Δεν το φοράω. Φοράει και ο τέλος δεν φόρεσε. Τα κατάφερα, τον έπεισα. Μια φορά είχαμε γενέθλια ο γιος μου και κάναμε το πάρτι σε ένα μπεδότοπο έτσι και είχαν κανονίσει την τούρτα. Δεν ήξερα εγώ, δεν την είχα δει τι είναι. Και έρχεται η ώρα να του κόψουμε την τούρτα του παιδιού, του Μάρκου, και μου φέρνει μια τούρτα και είναι πράσινο. Ήταν ένας παιδικός ήρωας, ας πούμε, δεν θυμάμαι πιο συγκεκριμένα, και είχε πολύ πράσινο. Μόλις την είδα εγώ. Το Χόλκι. Αν ξεκίναμε καταπιεί, τρελάθηκα. Φωνάζω τη γυναίκα μου, της λέω, τι είναι αυτό? Μου λέει, η τούρτα του παιδιού. Λέει, ήθελε, λέει, αυτή διάλεξε. Λέω, τα πράσινα τι είναι? Λέει, αφού είναι γκαζόν, λέει, γύρω-γύρω, όπου φαίνεται ότι είναι σε γκαζόν.
Και λέω, δεν μπορούσατε να βάλετε τσιμέντο. Έγινε χαμός. Παρκέ, τσιμέντο. Κατάλαβες. Και τελικά φάγανε το. Εντάξει, σου λέω, στεναχωρέθηκα πολύ για χάρη του παιδιού, τι να κάνω. Αλλά με πείραξε, δηλαδή δεν το ξεχάσω, το θυμάμαι ακόμα. Αλλά εσύ είσαι από αυτούς τους φίλατρους που ξυπνάει, πάει να ακούς τα νέα του Ολυμπιακού, πας να ακούεις το μπάσκετ, το ποδόσφαιρο, το. Πάντα. Πρώτη μας δουλειά είναι να ανοίξουμε εκεί να δούμε τα νέα της ομάδας. Τι γίνεται και τι έγινε. Εν τω μεταξύ είναι και αυτός ο Ολυμπιακός που είναι πολύ καλός σε όλα τα αθλήματα. Που αυτό δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Έτσι. Ίσως είναι μοναδική ομάδα που καταφέρνει σε πάρα πολλά αθλήματα και πρωταγωνιστεί σε πολύ ψηλό επίπεδο. Έτσι. Στο Στίβο είναι αυτή τη στιγμή είναι 6 ομάδες του Ολυμπιακού στο Champions League. Ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ αντρικό, βόλεϊ γυναικείο, πόλο αντρικό, πόλο γυναικείο. Όλες αυτές οι ομάδες πρωταγωνιστούν στην Ευρώπη. Είναι πάρα πολύ σπάνιο. Κάτι που βλέπω ο Ολυμπιακός δεν έχει, νομίζω, και πιστεύω πρέπει να μπει. Που εχθές πήγα να δω, έπαιζε εδώ η Sporting Λισαβόνας με ΑΕΚ στο φούτσαλ. Φούτσαλ. Ναι, δεν έχει φούτσαλ. Που δεν έχει Ολυμπιακός. Έκανε φέτος γυναικείο ποδόσφαιρο και έχει κάνει και πολύ καλή ομάδα. Βέβαια πρέπει να ξεκινήσει υποχρεωτικά από τη ΓΑΜΑ Εθνική. Βάζει 10-0 σε κάθε παιχνίδι. Σε 2 χρόνια θα είναι αλφα εθνική. Φούτσαλ δεν έχει. Νομίζω ότι πιθανόν να το έχουν. Ελπίζω να μπει, γιατί είναι ένα άθλημα πολύ ωραίο και βοηθάει πολύ στο ποδόσφαιρο γενικά. Δηλαδή η βάση, το μυαλό λειτουργεί πολύ πιο γρήγορα, γιατί είναι πολύ μικρός ο χώρος και πιο γρήγορο. Η Βραζιλία, όλοι οι ποδοσφαιριστές παίζουν. Ξεκινάει από το football σάλα. Είναι πολύ δυνατό. Να δεις η κατάσταση στη FIFA κτλ. Η Βραζιλία είναι. Η Βραζιλία γενικά είναι καλή στο ποδόσφαιρο. Πολύ κόσμο, Νικό. 250 εκατομμύρια κόσμο. Να μην βγει. Και είναι, όπως είπε ο Μαρσέλο μια μέρα, δεν είναι ένα άθλημα το ποδόσφαιρο για τους Βραζιλιάνους. Ναι, δεν είναι άθλημα. Είναι θρησκεία. Πώς να σου το πω. Δηλαδή, και στην Κίνα και στην Ινδία έχει 1 δισεκατομμύριο και παραπάνω, αλλά δεν είναι τόσο καλή όσο οι Βραζιλιάνοι. Εσείς έχετε και ταλέντο. Αλλά εκεί ασχολούνται με το κρίκετ. Ασχολούνται με άλλα. Δεν έχουν ποδόσφαιρο. Ας πούμε, μπρος θαυμασμός. Μιλάγαμε με τον Μάριο, με τον Μπαρσελό εδώ. Το φίλο μας. Αυτό είναι μπρος μίμη. Τη χώρα που είναι μπρος μίμηση είναι η Ουρουγουάη. Ναι, είναι. Η Ουρουγουάη είναι 3,5 εκατομμύρια. Είναι μικρή χώρα. Βγάλει η K17, η K20, δηλαδή η παραγωγή τους, αλλά μη μου πεις για μπάσκετ στην Ουρουγουάη. Μη μου πεις για βόλεϊ στο. Μόνο ποδόσφαιρο. Είναι 3,5 εκατομμύρια. Η Αθήνα έχει περισσότερο. Ναι. Καταλαβες. Και βγάζουν παγκόσμιο πρωταθλητής. Δηλαδή δεν υπάρχει πρωταθλήματο και ομάδες σοβαροί που να μην έχει ένα Ουρουγουανός. Σήμερα ο καλύτερο παίχτης του βραζιλιάνικου πρωτάθλημα είναι ένα Ουρουγουανός. Ναι. Ο Αρασκαέτα, ναι. Ο Αρασκαέτα. Είναι μακράν, δηλαδή εάν βγάλει να ψηφίζουμε σήμερα στην Βραζιλία, 80% θα πει ο Αρασκαέτα, είναι ο Ουρουγουανός. Όχι, είναι καλός παίκτης. Δεκάρι έτσι από. Δηλαδή δεκάρι παλιό, το παλιό δεκάρι. Ναι. Θυμίζει λίγο Κλέιτον να παίζει λίγο. Τόσο καλός. Καλός παίκτης. Τι γελάς, Κλέιτον, ήταν πολύ σαν και εσένα. Μας έχεις προσφέρει πολύ ωραίες στιγμές. Ανεξάρτητα ήσουν αντίπαλος, καταρχήν ήσουν κύριος, δεν είχες δώσει δικαίωμα ποτέ. Ήσουν παιχταράς, εγώ σε θαύμαζα. Όχι, όντως το έχω πει. Είναι από τους λίγους παίχτες που μπορεί να πάει στο Πειραιά. Που μπορεί να πάει στη Φιλαδέλφια. Παντού μπορεί να πάει. Κατάλαβες, δεν έχει δημιουργήσει. Αυτός και ο Ζοβάνι. Οι άλλοι, ας πούμε, ο Λουσιάνο. Δεν μπορεί να πάει. Αυτό το γκολ που έβαλε στη Λεωφόρο δεν μπορεί να το ξεχάσουν. Όχι, αλλά ούτε στην Άκη, ούτε στη Λάρισα. Δηλαδή, πάει στη Λάρισα θα του πέτανε πέτρα. Όχι, αυτό είναι πολύ αγαπητό σε όλους. Γιατί δεν έχει δώσει ποτέ το δικαίωμα. Ήταν κύριος. Αυτό. Παρότι έχω κάνει πολύ ωραία παιχνίδια μέσα στο Καρεσκάκι, αλλά δεν έχει σημασία. Όχι, αλλά αυτό είναι το πιο σημαντικό. Κλέιτον, δεν έχει πειράξει ποτέ, δεν έχει ενοχλήσει ποτέ, δεν έχει προκαλέσει ποτέ. Πας να κάνεις τη δουλειά σου, απλά είναι τα πράγματα. Αντιθέτως. Επειδή εάν εσύ δεν ήσουν καλός, θα ήσουν αδιάφορος. Έτσι δεν είναι ο κόσμος, δεν ασχολείται με ένα θα παίρνει για παρατήρητος. Όχι.
γιατί να κρατάω το όνομα ένα παίχτης που δεν έκανε τίποτα μέσα στο γήπεδο. Ναι. Ένας καλός παίχτης θα το κρατήσω το όνομα και θα αρχίζω να το προσέχω. Πάμε Νίκο. Πες μας μία-δύο ιστορία. Τώρα πριν από λίγο μιλάγαμε ιστορίες για τα ταξίδια σου. Δηλαδή αυτά τα ταξίδια με το Ολυμπιακό για κάποιους ανθρώπους είναι να τους βλάκες δηλαδή, αλλά για κάποιους άλλους πρέπει να είναι τόσο πλούσια αυτή η διαθήκη που έχεις με πράγματα που έχει περάσει, το κρύο που έχει περάσει, τη ζέστη που έχει περάσει, μία μπριζόλα που έφαγε που δεν έχει φάει πουθενά ίδια, μία μπύρα που έχει πει. Αυτά τα πράγματα, αυτά που έχεις μαζέψει εσύ από εμπειρία, πολύ λίγοι πρέπει να χαλάσουμε έναν κόσμο λεφτά για να έχουμε αυτές τις εμπειρίες, έτσι δεν είναι? Τα ταξίδια. Τι να πρωτοθυμηθώ, ταξίδια ούτε και εγώ δεν ξέρω τόσα χρόνια και που δεν έχουμε πάει, έχουμε γυρίσει με όλη την Ευρώπη πάρα πολλά ταξίδια. Τι να θυμηθώ, από παιδάκι. Πες μας 2-3 πολύ ευχάριστα και 2-3 που ήταν μικρός που είχαμε ξεκινήσει και στην Ελλάδα για να πάμε ας πούμε στη Θεσσαλονίκη, να πάμε στη Δράμα. Έχει τύχει, έχω πάει ταξίδι και δεν είχαμε ούτε λεφτά ούτε να φάμε. Δεν είχαμε να φάμε. Πραγματικά αυτό τώρα έτσι. Έχουμε πάει μια φορά στη Θεσσαλονίκη και δεν είχαμε λεφτά να φάμε. Και ούτε ο πατέρα και η μάνα δεν το ξέρανε αυτά, ότι εσύ φεύγει χωρίς ευρώ. Κοπανιστός από το σπίτι. Έφευγα, την κοπανάγαμε από το σπίτι για να πάμε να δούμε τον Ολυμπιακό και γυρνάγαμε και μας κυνήγαγε η μάνα μου και ο πατέρας μου με κυνηγάγανε. Ο πατέρα δεν ξέρει που είσαι και ξαφνικά ανοίγει τη τηλεόραση, βλέπει ένα αγώνα εκεί στη Λάρισα, βλέπει το γιο σου κρεμασμένο στο κάγκελο και